Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος ξεκίνησε την 1η Σεπτεμβρίου του 1939 όταν η ναζιστική Γερμανία υπό την ηγεσία του Αδόλφ Χίτλερ εισέβαλε στην Πολωνία. Οι γερμανικές στρατιές, χρησιμοποιώντας τη τακτική του κεραυνοβόλου πολέμου, σε λιγότερο από έναν μήνα είχαν καταλάβει το μεγαλύτερο μέρος της χώρας σύμφωνα με το Γερμανο-Σοβιετικό Σύμφωνο. Το υπόλοιπο τμήμα της Πολωνίας κατέλαβαν οι Σοβιετικοί που εισέβαλαν στις 17 Σεπτεμβρίου από τα Ανατολικά. Η Γαλλία και η Μεγάλη Βρετανία ανταποκρίθηκαν κηρύσσοντας πόλεμο στη Γερμανία. Οι Γερμανοί στράφηκαν δυτικά και μέχρι τα τέλη του Ιουνίου του 1940 είχαν καταλάβει τη Δανία, την Νορβηγία, το Βέλγιο, την Ολλανδία, το Λουξεμβούργο και τελευταία τη Γαλλία. Ο Βρετανικός στρατός αναγκάστηκε να τραπεί σε φυγή, εκενώνοντας τα ευρωπαϊκά εδάφη από τη Δουνκέρκη. Ο επόμενος στόχος του Χίτλερ ήταν τα Βρετανικά νησιά. Η γερμανική Luftwaffe εξαπέλυσε σειρά αεροπορικών επιθέσεων και βομβαρδισμών εναντίον της Μεγάλης Βρετανίας κατά τη μάχη της Βρετανίας και το Blitz. Ωστόσο η RAF κατάφερε να αποτρέψει τα σχέδια των Γερμανών. Η Ιταλία, σύμμαχος της Γερμανίας, μπήκε στο πόλεμο στις αρχές του Ιουνίου του 1940, εισβάλλοντας στη Βόρεια Αφρική και επιτίθοντας σε βρετανικές βάσεις. Στις 28 Οκτωβρίου 1940 η Ιταλία επιτέθηκε κατά της Ελλάδος. Ο ελληνικός στρατός, δίνοντας σκληρές μάχες, ανέτρεψε την κατάσταση και πέρασε στην επίθεση, περιορίζοντας τους Ιταλούς στο αλβανικό έδαφος και απελευθερώνοντας χωριά και πόλεις. Μετά την αποτυχημένη εισβολή των Ιταλών, η Γερμανία κηρύσσει τον πόλεμο στην Ελλάδα. Οι Γερμανοί κατέκτησαν την Ελλάδα μέχρι τις 30 Μαΐου του 1941. Τον Ιούνιο του 1941 ο Χίτλερ στρέφεται ανατολικά, εξαπολύοντας επίθεση κατά της Σοβιετικής Ένωσης υπό την κωδική ονομασία επιχείρηση Μπαρμπαρόσα, πράγμα που οδήγησε τη Σοβιετική Ένωση στην πλευρά των συμμάχων. Τον Δεκέμβριο της ίδιας χρονιάς, η Ιαπωνία χτύπησε ξαφνικά τον Αμερικανικό στόλο όπου ήταν αυλωμένος στο Pearl Harbor της Χαβάης. Το γεγονός αυτό οδήγησε τους Αμερικάνους να εισέλθουν στο πόλεμο στο πλευρό των συμμάχων. Ο κόσμος πλέον έχει χωριστεί σε δύο αντίπαλα στρατόπεδα. Η Γερμανία, η Ιταλία και η Ιαπωνία αποτελούσαν τις δυνάμεις του άξονα. Η Βρετανία, η ΗΠΑ και η Σοβιετική Ένωση αποτελούσαν την πλευρά των συμμάχων. Το 1942 οι Ναζί εφάρμοσαν την τελική λύση, ένα σχέδιο που προέβλεπε την εξόντωση όλου του εβραϊκού πληθυσμού. Κατά τη διάρκεια του πολέμου ακολούθησαν μεγάλες και κρίσιμες μάχες, οι οποίες άλλαξαν ριζικά την πορεία του. Το Νοέμβριο του 1942 οι βρετανικές δυνάμεις παίρνουν το πάνω χέρι στη Βόρεια Αφρική μετά τη νίκη τους στην δεύτερη μάχη του El Alamein. Τον Ιανουάριο του 1943 ο κόκκινος στρατός γίνει νικητής στη μάχη του Στάλινγκραντ, καταφέροντας να ανατρέψει τη γερμανική επίθεση και να περάσει στην αντεπίθεση. Στις 7 Ιουλίου του 1943 συμμαχικά στρατεύματα αποβιβάζονται στη Σικελία, πράγμα που είχε ως συνέπεια την πτώση του Μουσολίνι και την ανακοχή της Ιταλίας στους συμμάχους. Στις 6 Ιουνίου του 1944 ακολουθεί το D-Day, όπου οι σύμμαχοι πραγματοποίησαν απόβαση στην Νορμανδία της Γαλλίας για την απελευθέρωση των δυτικών χωρών της Ευρώπης κατά την επιχείρηση Επικυρίαρχος. Ο κόκκινος στρατός, ο οποίος έκανε προέλευση από τα Ανατολικά, ήταν ο πρώτος που έφτασε στο Βερολίνο. Στις 2 Μαΐου του 1945 η γερμανική πρωτεύουσα έχει καταληφθεί ολοσχερός, ενώ ο Χίτλερ αυτοκτονεί. Στις 7 Μαΐου του 1945 οι Γερμανοί παραδίδονται άνευ όρων στους συμμάχους και ο πόλεμος στην Ευρώπη έχει τελειώσει. Στο μέτωπο του Ειρηνικού, οι Ιάπωνες κατά τη διάρκεια του πολέμου κατέλαβαν τις Φιλιππίνες, τη Μαλαισία, τη Σιγκαπούρη, τη Βυρμανία και μέρος της Κίνας. Στις 6 Αυγούστου του 1945 οι Αμερικάνοι έριξαν την πρώτη ατομική βόμβα στη Χιροσίμα και στις 9 Αυγούστου μία δεύτερη στην πόλη Ναγκασάκι. Η Ιαπωνία συνθηκολόγησε στις 15 Αυγούστου του 1945 και ο πόλεμος είχε τελειώσει.
Ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος διήρκησε από το 1939 έως το 1945 και αποτέλεσε την πιο εκτεταμένη γεωγραφικά και δαπανηρή ένοπλη σύγκρουση όπου η ανθρωπότητα είχε ξαναδεί.